matter how hard I try, you keep pushing me. Latren Luxury Beauty Studio δημιουργήθηκε για να προσφέρει υπηρεσίες ομορφιάς για τις μεγαλύτερες απαιτήσεις κάθε γυναίκας αλλά και άντρας. Επαγγελματίες στο κάθε είδος παροχής υπηρεσιών με εμπειρία στο χώρο ομορφιάς και περιποίησης πραγματοποιούν το όνειρο κάθε πελάτη. Ένας υπερσύγχρονος χώρος, μια γλυκιά ατμόσφαιρα, απόλυτες συνθήκες υγιεινής με κορυφαία επίπεδα ποιότητας και μια αξέχαστη εμπειρία χαλάρωσης. Latren, το όνειρο που γίνεται πραγματικότητα. Έχετε δημιουργήσει ένα παράδεισο ομορφιάς για κάθε τύπου γυναίκας. Πείτε μας, η Latren πώς καταφέρνει στο 100% κάθε γυναικείου γούστου να φέρει πέρα σε αυτή την αποστολή? Με τον ιδιαίτερο χώρο και το εξειδικευμένο προσωπικό μπορεί να εξυπηρετήσει και την πιο απαιτητική πελάτησα, όπως και να χαλαρώσει επίσης. Θέλω να μου πείτε, κυρία Ελένη, μπορεί οποιαδήποτε ηλικίας γυναίκα να έρθει να κάνει αυτή την περιποίηση σώματος, άκρων και μακιγιάζ? Βέβαια, η γυναίκα δεν σταματάει, δεν έχει ηλικία. Μία γυναίκα θέλει να έρθει στο χώρο σας για να τονώσει τον ψυχολογικό της κόσμο. Τι θα της προτείνατε σαν πακέτο ομορφιάς, από την κορφή ως τα νύχια? Χαλάρωση, περιποίηση, τόνωση. Μπορεί να ξεκινήσει από ένα χαλαρωτικό μασάζ, να περάσει στην περιποίηση άκρων και στο τέλος να καταλήξει σε ένα άψογο μακιγιάζ. Έτσι το τονώνει και την αυτοπεποίθησή της και χαλαρώνει και αισθάνεται πιο όμορφη και πιο ξεκούραστη. Θα μπορεί να ανταποκριθεί οικονομικά το πακέτο ομορφιάς που εσείς θα της προτείνετε? Βέβαια και μπορούμε να τη στηρίξουμε οικονομικά, γι' αυτό και βγάζουμε συνέχεια πακέτα προσφορών που έχουν να κάνουν και με την περιποίηση σώματος και με την περιποίηση προσώπου και με την περιποίηση άκρων και όλο το αισθητικό κομμάτι. Η υγιεινή πόσο σημαντική είναι για τη Latren? Η υγιεινή είναι το σημαντικότερο όχι μόνο για τη Latren, αλλά για οποιοδήποτε Ινστιτούτο Ομορφιάς παρέχει τέτοιες υπηρεσίες. Εμείς το καλύπτουμε στο 100%. Τοποθέτηση βλεφαρίδων είναι μια καινούργια μόδα που καλύπτει και η Latren. Θα θέλαμε να μας πείτε με ποιο τρόπο γίνεται η τοποθέτηση των βλεφαρίδων. Καταρχήν να ξεκινήσουμε ότι το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό από την πρώτη στιγμή που ξυπνάς το πρωί. Χωρίς πρόσθετο μακιγιάζ, χωρίς τίποτα. Μόνο με τις βλεφαρίδες που έχεις. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό το αποτέλεσμα. Χρειάζεται συντήρηση για να μπορέσουμε να έχουμε μία σωστή βλεφαρίδα? Η συντήρηση γίνεται στον πρώτο μήνα και ξανατοποθετούμε βλεφαρίδες που έχουν ήδη πέσει φθαροί. Οικονομικά μπορεί να το στηρίξει κάθε γυναίκα για να μπορέσει να βάλει βλεφαρίδες? Ναι, μπορεί και οικονομικά, γιατί και σε αυτή την παροχή έχουμε πακέτα προσφοράς. Ευχαριστούμε πολύ που μας δεχτήκατε στο χώρο σας και θα θέλαμε να μας πείτε πού θα μπορούσαμε να σας βρούμε. Καταρχήν και εμείς ευχαριστούμε που ήρθατε στο χώρο μας. Μπορείτε να μας βρείτε στην Λεωφόρο Αρτέμιδος 55Β και περιμένουμε όλες σας. I can feel something inside me say I really don't think you're strong enough.